Εδώ και σήμερα θα παίξουμε Minecraft. Λοιπόν, καταρχήν θέλω να σου πω τι θα έχει στο εισερχόμενό μου. Περιλαμβάνει Minecraft, Master Legends και άλλα διάφορα παιχνίδια. Θα μιλήσουμε λίγο με το Minecraft. Θα πάμε λίγο σε κάτι σερβερ. Σε ένα σερβερ, τα άλλα δύο σερβερ δεν πιάνουν, θα τα σβήσω άλλη φορά. Και θα πάμε να παίξουμε. Όχι Skywars, ούτε Bed. Όχι, τώρα ανοίξει τελευταία αυτή στιγμή να κολλήσει. Τι σκάμε στο σερβερ. Σε δικό μας σερβερ. Αναμονή πατάμε. Πίσω μπήκα σε βλακεία. Λοιπόν, το βίντεο μου θα είναι γύρω κάπου στα 10 λεπτά. Γιατί μετά θα το κλείσω, θα είναι ένα μικρό βιντεάκι για μια αρχή. Το skin αυτό δεν θα το έχω, θα το αλλάξω, εντάξει, το είχα λύσει μέσα, μία-δύο μέρες. Άστο αυτό. Μπήκα εδώ κατά λάθος, νόμιζα είχε κάτι σπουδαίο εκεί μέσα. Ίσως να ακούτε τη φωνή του Minecraft και εμένα. Ναι, εδώ είχαμε μαζέψει stack. Πάμε σπίτι. Περιμένετε λίγο. Κλείνω λίγο και επιστρέφω. Περιμένετε ένα λεπτό.